Καλά, Λίλη, το έχει λιώσει, ρε φίλε. Το έχει λιώσει, μαλάκι. Πόσο ώρες παίζεις, πες μου λίγο, ξέρεις. Πολλές. Πάνω κάτω. Παίζεις από τις 3 το μεσημέρι. Από τότε που ήρθα. Αλήθεια, τώρα από τις 2 ώρα το μεσημέρι παίζει. Και είναι 10:30 σχεδόν το βράδυ. Φαντάζομαι που να δεν έχεις κανένα PlayStation 4. Τι να κάνω ρε μαλάκα, για πες μου. Δεν έχει τίποτα να κάνουμε. Κολοτούμπες. Είδες.